η άλωση της πόλης είναι η άλωση της ψυχής μας, είναι η άλωση του εαυτού μας. Πρέπει να ξαναθέσουμε τα πράγματα εξ αρχής. Ο ελληνισμός αυτή τη στιγμή βρίσκεται σε μία κρίση δίχως άλλο, η Ελλάδα βρίσκεται σε μία κρίση δίχως άλλο, αλλά και ο κόσμος βρίσκεται σε μία κρίση δίχως άλλο. Άρα μας μένει να ξανασυζητήσουμε καταρχάς, να ξανασκεφτούμε και να λογαριάσουμε τα πράγματα εξ αρχής. Τι ήταν η πόλη, τι ήταν το λεγόμενο, κακώς λεγόμενο Βυζάντιο, τι ήταν η Ρωμανία, τι ήταν αυτός ο οικουμενικός ελληνισμός, ο οποίος το 1453 υποδουλώνεται στους Οθωμανούς Τούρκους. Βεβαίως δεν πρέπει να ξεχνάμε και την άλωση της πόλης και της Ρωμανίας το 1204 από τους Σταυροφόρους, γιατί συνήθως μιλάμε για την άλωση του 1453, γιατί θεωρούμε τους Τούρκους εχθρούς μας και τους Οθωμανούς και τα λοιπά, αλλά ξεχνάμε την άλωση της πόλης από τους Φράγκους, από τη Δύση, το 1204, που ήταν το πρώτο θανατηφόρο χτύπημα της Ρωμιοσύνης. Φίλοι και φίλες, εάν δεν μελετήσουμε την ιστορία, εάν δεν γνωρίζουμε την ιστορία, τότε δεν έχουμε μέλλον, δεν μπορούμε να σχεδιάσουμε το μέλλον. Και αυτή τη στιγμή που ο ελληνισμός βρίσκεται σε μία κρίση, θα έλεγα, θανάτου, όλοι πλέον μιλάμε για αυτό το πρόβλημα. Δημογραφικά στην Ελλάδα ο ελληνισμός καταραίει, οικονομικά καταραίει. Ζούμε πλέον την φυλακή, την ψηφιακή φυλακή με τον προσωπικό αριθμό, με τις ψηφιακές ταυτότητες. Ζήσαμε την πανδημία του κορονοϊού, την κορονοκρατία. Ζήσαμε την υποχρεωτικότητα των θανατηφόρων εμβολίων που ακόμη διχάζουν τον ελληνικό λαό. Γιατί έχουμε ίσως χάσει τα αισθητήρια. Έχουμε απολέσει τα αισθητήρια των πραγμάτων και της αλήθειας και της πραγματικότητας. Όταν σου ζητούν να βάλεις στο σώμα σου κάτι για το οποίο δεν σε βεβαιώνει κανείς αν την επόμενη στιγμή θα ζεις, αλλά σου λένε είναι για το καλό σου και το δεχόμαστε, σημαίνει ότι έχουμε αρρωστήσει, ότι έχουμε απολέσει κάποια κριτήρια σκέψης. Όμως η άλωση της πόλης είναι ένα κεντρικό σημείο, είναι δηλαδή εκεί που τελειώνει, θα λέγαμε ορατά, ο οικουμενικός ελληνισμός. Και να θυμηθούμε λίγο τι είναι αυτός ο οικουμενικός ελληνισμός. Δεν είναι εθνικισμός, δεν είναι κομματοκρατία, δεν είναι μία, ας το πούμε, διεθνοποίηση, μια παγκοσμιοποίηση, έτσι όπως την παρουσιάζουν σήμερα πάρα πολλοί άνθρωποι. Ο οικουμενικός ελληνισμός είναι παγκοσμιοποίηση, αλλά είναι παγκοσμιοποίηση της αλήθειας. Είναι παγκοσμιοποίηση του ανθρώπου ως πρόσωπο. Και η Ελλάδα για πρώτη φορά κωδικοποιεί, μας δίνει αυτό το ορόσημο. Θαυμάζουμε την αρχαία Ελλάδα προφανώς, γιατί ανοίγει την αυλαία για τον πολιτισμό του ανθρώπου παγκόσμια. Δεν είναι τυχαίο το γεγονός ότι σε όλο τον κόσμο, σε όλα τα πανεπιστήμια μελετούν την αρχαία Ελλάδα. Και μελετούν και το Βυζάντιο βέβαια, αλλά θα πρέπει να διευκρινίσουμε πως μελετούμε το Βυζάντιο, αλλά μέσα από τους παραμορφωτικούς φακούς κάποιων που υπέταξαν το Βυζάντιο στη Δύση και μιλούν για την άλωση του Βυζαντίου με τα δυτικά και μιλούν για το Βυζάντιο με τα δυτικά μάτια, με τα δυτικά γυαλιά. Τι συνέβη λοιπόν στην Ελλάδα? Οι νεοέλληνες έχουν ξεχάσει την ιστορία τους. Οι νεοέλληνες νομίζουν ότι είναι ένα γένος
Ευρωπαίων, ότι ανήκουμε στην Δύση που έλεγε και ο Καραμαλής. Αλλά ποια είναι όμως η Δύση, ποια είναι η Ανατολή, ποια είναι η Ελλάδα, ποια είναι η ιστορία μας. Να θυμίσουμε λίγο. Καταρχάς, μέχρι τον Αριστοτέλη, ο ελληνισμός έχει κάνει μία πορεία πνευματική. Από τη μυθολογία μέχρι τους προσοκρατικούς φιλοσόφους, που κορυφώνεται αυτή η πορεία με την φιλοσοφία της Αθήνας, Σοκράτης, Πλάτωνας, Αριστοτέλης, έχει κλείσει μία περίοδος της λεγόμενης κλασικής Ελλάδας. Εκεί έχουν συμβεί πράγματα τα οποία δεν μπορούμε τώρα να τα αναλύσουμε διεξοδικά, αλλά έχουν τεθεί όλα τα ζητήματα πλέον περί του Θεού, περί του κόσμου, περί του ανθρώπου, περί της κοινωνίας, περί της δημοκρατίας, περί της επιστήμης. Έχουν τεθεί όλα τα ζητήματα και έχουν τεθεί και οι βάσεις για να συζητήσουμε αυτά τα ζητήματα. Μετά την κλασική Ελλάδα ακολουθεί η ελληνιστική Ελλάδα. Η Ελλάδα δηλαδή του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Τι κάνει ο Μέγας Αλέξανδρος? Αυτό το παιδί, το παλικάρι 20 ετών, τι προσπαθεί να κάνει που σήμερα δεν το αντιλαμβανόμαστε? Προσπαθεί να ενώσει όλη την ανθρωπότητα. Προσπαθεί να κάνει όλη τη γη μία πόλη. Η έννοια της πόλης που κωδικοποιείται στην κλασική Ελλάδα, η έννοια του πολίτη, του ανθρώπου δηλαδή που δεν ανήκει στον εαυτόν του, ανήκει στην πόλη. Και η πόλη δεν ανήκει σε ένα γένος, σε ένα έθνος, σε μια ιδεολογία, σε μια φυλή. Αλλά η πόλη ανήκει στην αλήθεια. Με αυτήν την έννοια η αρχαία Ελλάδα κωδικοποιεί τα πράγματα. Και γι' αυτό είναι παγκόσμια ήδη η αρχαία Ελλάδα από τότε και γι' αυτό μέχρι σήμερα την μελετούν οι άνθρωποι. Αντιλαμβάνονται ότι η αρχαία Ελλάδα βάζει τις βάσεις για μια αλήθεια του ανθρώπου, για μια αλήθεια του κόσμου και της ζωής. Όμως δεν τελειώνει αυτή η πορεία. Ο Μέγας Αλέξανδρος παίρνει αυτή την γνώση, αυτή τη σοφία και με μια διαίσθηση την κάνει παγκόσμια. Δημιουργεί μια παγκόσμια κοινοπολιτεία που φτάνει μέχρι τις Ινδίες, που απλώνει την ελληνική γλώσσα και χτίζει παντού ελληνικές πόλεις. Δημιουργεί παντού πολιτισμό, θέατρα, σχολεία. Παντού υπάρχει αυτό που λέμε η αγορά της πόλης, που μετά αργότερα βέβαια μετατράπηκε σε εμπόριο, αλλά η αγορά της πόλης είναι οι πολίτες, είναι ο διάλογος, είναι η συζήτηση. Κάτι που το έχουμε ξεχάσει σήμερα. Σήμερα οι άνθρωποι την αγορά της πόλης την αντιλαμβάνονται ως κέρδος, ως εμπόριο, ως εκμετάλλευση ανθρώπου από άνθρωπο, λαό από λαό και κυρίως την αντιλαμβάνονται και ως κόμμα. Δηλαδή ως μια γελιοποίηση της πόλης και της πολιτικής. Αυτό πρέπει να μην το ξεχνάμε. Ο Μέγας Αλέξανδρος λοιπόν δουλεύει για μια παγκόσμια κοινοπολιτεία. Οραματίζεται την ενότητα των ανθρώπων σε αυτό που αντιλήφθηκε ο ίδιος μέσα από την ελληνική του παιδεία ως πόλη, ως πολιτισμό, ως αλήθεια. Μετά τον Μέγα Αλέξανδρο, το έργο αυτό που ανέλαβε ο Μέγας Αλέξανδρος το συνεχίζει η Ρώμη. Εδώ αρχίζουμε και μπαίνουμε σε ταραγμένα ύδατα. Σήμερα πάρα πολλοί μας λένε ότι η Ρώμη κατέκτησε την Ελλάδα. Η Ρώμη κατέστρεψε τον ελληνικό πολιτισμό. Όμως αυτό δεν είναι αλήθεια. Γιατί καταρχάς οι Έλληνες πάντοτε ο ένας πολεμούσε τον άλλον. Αυτό είναι μια ιστορία τραγική του λαού μας. Η Σπάρτη με την Αθήνα, ο Αλέξανδρος θα πολεμήσει όλες τις πόλεις που αντιστέκονται και θα τις ενώσει. Δηλαδή, και αν πάμε πίσω στον Όμηρο, η Τρία που ήταν και αυτή η ελληνική πόλης, έχουμε πάντοτε εμφύλιο πόλεμο. Η Ρώμη λοιπόν δεν είναι κάτι ξένο στην Ελλάδα, είναι ελληνική αποικία. Η λατινική γλώσσα που ήταν μία από τις γλώσσες που μιλούσαν αυτές οι φυλές που κατοίκησαν τη Ρώμη είναι ελληνική διάλεκτος, είναι η αρχαία αιωλική διάλεκτος. Η Ρώμη λοιπόν είναι μία ελληνική πόλη και αυτό
αποκρύπτεται, πάρα πολύ αποκρύπτεται, γιατί θέλουν τη Ρώμη να την παρουσιάσουν ως εχθρική προς την Ελλάδα. Ποιοι? Κάποιοι που έχουν δημιουργήσει ένα ιδεολόγημα περί της Ελλάδος. Ένα ιδεολόγημα εθνικιστικό, άρρωστο, που είναι και εναντίον του ελληνισμού αυτό το ιδεολόγημα. Η Ρώμη λοιπόν προσλαμβάνει όλη την ελληνική πραγματικότητα, προσλαμβάνει τη γλώσσα, τον πολιτισμό και τα διαδίδει μέχρι την Αγγλία, μέχρι την Μεγάλη Βρετανία, την Βόρεια Ευρώπη. Έτσι δημιουργείται ένα οικουμενικό ελληνικό κράτος, όπως λέει ο Άρλον Τόεμπι, που ξεκινάει από την Μεγάλη Βρετανία, Ισπανία, Πορτογαλία με σύγχρονη ονομασία, Γαλλία, Ελβετία, Αυστρία, Ιταλία, Βαλκανική, Χερσόνησος μέχρι τον Δούναβη και πιο πάνω, Βόρεια Αφρική, συνεχίζεται η Μικρά Ασία, η παρευξήνια περιοχή, όλη η σημερινή Τουρκία και συνεχίζεται βεβαίως Λίβανο, Συρία, Μέση Ανατολή, όπου παντού υπάρχουν ελληνικές πόλεις και παντού μιλιέται η ελληνική γλώσσα. Η Ρώμη λοιπόν παίρνει το κράτος του Μεγάλου Αλεξάνδρου και το διευρύνει δυτικά και δημιουργείται ένα ενιαίο κράτος, μια οικουμένη κάτω από τη Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία. Η Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία την ονομάζει ο Άρλον Τόεμπι οικουμενικό ελληνικό κράτος. Άρα δεν είναι εχθροί μας οι Ρωμαίοι. Είναι ένα κομμάτι από εμάς με τα συν και τα πλην, με όσα καλά ή κακά έχουμε ως Έλληνες βεβαίως, και αυτή είναι η πραγματικότητα μέχρι που έχουμε την τομή στην ιστορία. Και τώρα μπαίνουμε σε πολύ μεγαλύτερη σύγκρουση, θα λέγαμε, σε μεγαλύτερη, ας το πούμε, ταραχή και τύρδη. Τι είναι αυτό? Είναι η συνάντηση αυτού του οικουμενικού ελληνισμού με την πίστη στο Χριστό. Με αυτό που διέδωσαν οι 12 Εβραίοι Απόστολοι σε όλο τον κόσμο. Ότι ένας άνθρωπος είναι όλος ο Θεός. Είναι ο σαρκωμένος Θεός Λόγος. Αυτό που αναζητούσε το ελληνικό πνεύμα. Ο Λόγος ως αίτιος όλης της πραγματικότητας που βιώνουμε ως λογικά έλογα όντα γύρω μας και μέσα μας. Αυτή η λογικότητα έχει αιτία τον Λόγο Θεό, που δημιουργεί εκ του μη όντως. Εδώ έχουμε μια μεγάλη τομή. Ο Θεός δεν δημιουργεί από προϋπάρχουσα ύλη. Όλος ο αρχαίος κόσμος δεν μπορούσε ποτέ να διανοηθεί ότι ένας Θεός μπορεί να δημιουργεί από το τίποτα, από το μηδέν. Είχαμε μόνο, στην καλύτερη περίπτωση, την μορφοποίηση της ύλης. Η ύλη από εδώ ή από εκεί ήταν κάτι κατώτερο, το πνεύμα, η ιδέα ήταν κάτι ανώτερο και μορφοποιεί το ανώτερο το κατώτερο. Αυτή η ιδέα που είναι η κλασική Ελλάδα, μέχρι εκεί φτάνει η κλασική Ελλάδα, οι μεγάλοι Έλληνες πατέρες της Εκκλησίας την μεταμορφώνουν στην Ορθόδοξη θεολογία. Και η Ορθόδοξη θεολογία είναι η βάση της Ρωμανίας, η βάση αυτού που λέμε Ρωμιοσύνη. Δεν έχεις Ρωμανία χωρίς τους Έλληνες πατέρες της Εκκλησίας. Δεν έχεις Ρωμιοσύνη χωρίς την Ορθοδοξία. Αυτό που συνιστά, αυτό που ιστορικά λέγεται Ρωμανία και το οποίο οι ιστορικοί της Δύσης, οι Φράγκοι, το παραμορφώνουν και το ονομάζουν περιφρονητικά Βυζάντιο, γιατί ήθελαν να το καταστρέψουν βεβαίως η Δύση, θα πω λίγο γι' αυτό, είναι η Ορθοδοξία. Είναι η Ορθόδοξη θεολογία, η Ορθόδοξη πίστη. Δηλαδή ότι ο Θεός είναι τριαδικός, τρία πρόσωπα, μία ουσία, αλλά τρεις υποστάσεις, ένας Θεός και ταυτόχρονα ότι ο ένας από τους τρεις, ο Υιός της Τριάδος, γίνεται άνθρωπος, σαρκώνεται και προσλαμβάνει όλη την ανθρώπινη φύση. Και αυτό είναι ο Χριστός, ο Ιησούς Χριστός, που ζει πριν 2.000 χρόνια στην
περιοχή των Εβραίων, στην Παλαιστίνη. Έτσι. Αυτό λοιπόν το προσλαμβάνει ο ελληνισμός και δημιουργείται αυτό που περιφρονητικά η Δύση ονομάζει Βυζάντιο. Γιατί ήθελε να το καταστρέψει και θα εξηγήσω γιατί ήθελε να το καταστρέψει η Δύση. Και γιατί μέχρι σήμερα η Δύση πολεμάει την Ανατολή, πολεμάει την Ορθοδοξία. Το Βυζάντιο λοιπόν, κακώς λεγόμενο Βυζάντιο, ιστορικά δεν υπάρχει το όνομα Βυζάντιο. Το όνομα Βυζάντιο το εμπνέονται και το χρησιμοποιούν κάποιοι Γερμανοί ιστορικοί πολύ μετά από την πτώση και την άλωση της πόλης. Γιατί ήθελαν να αλλάξουν την ιστορία. Και εμείς οι Έλληνες σήμερα είμαστε θύματα αυτής της αλλαγής της ιστορίας, της παραμόρφωσης της ιστορίας. Στα σχολεία μας, στα πανεπιστήμια μας, παντού υπάρχει μια παραμορφωμένη πλέον ιστορία του ελληνισμού και της Εκκλησίας, αν θέλετε, και της Ορθόδοξης Εκκλησίας. Η Δύση, που είναι Βυζάντιο, είναι δηλαδή Ρωμανία, είναι Ορθόδοξη, μέρος της Ορθόδοξης Ρωμανίας, του Ορθόδοξου αυτού κράτους, το οποίο μεταφέρει την πρωτεύουσά του ο Κωνσταντίνος από τη Ρώμη στην Κωνσταντινούπολη, τη Νέα Ρώμη, αυτό για το οποίο μιλάμε σήμερα και θρηνούμε, αν θέλετε, αλλά δεν θρηνούμε παθητικά, φίλοι και φίλες. Και ένας από εμάς να απομείνει που καταλαβαίνει την αλήθεια των πραγμάτων, αυτός θα είναι έτοιος να ξαναλειτουργήσει η Ρωμιοσύνη, να ξαναλειτουργήσει η Ρωμανία. Αυτό φοβούνται σήμερα οι εχθροί της Ρωμανίας, οι εχθροί της Ορθοδοξίας, οι εχθροί του οικουμενικού ελληνισμού. Αυτό το πνεύμα που είδαμε σε όλο τον κόσμο να τραγουδούν τα τραγούδια αυτά, της δικαιοσύνης ήλιε νοητέ, την Ρωμιοσύνη και αυτά τα κλασικά τραγούδια που αναφέρονται σε αυτόν τον πολιτισμό, τον ελληνικό, τον Ορθόδοξο, τον Ρωμαϊκό, τον παγκόσμιο, τον οικουμενικό, που δεν ανήκει μόνο στους Έλληνες. Ανήκει στους Σλάβους, ανήκει στους Ευρωπαίους, στους Αμερικανούς, στους Κινέζους, στους Αφρικανούς, στους Εβραίους ακόμη, αν ήδη μετανοήσουν και καταλάβουν ότι σταύρωσαν τον ίδιο το Θεό, αυτόν που περίμεναν ως σωτήρα, τον εσταύρωσαν και τον καταδίκασαν σε θάνατο. Και όπως λέει ο Άγιος Ιουστίνος Πόποβιτς, ο ίδιος ο Θεός καταδικάζει τους ανθρώπους και τους σταυρωτές του, τους καταδικάζει στην αιώνια ζωή. Ανασταίνεται και ανασταίνει τους νεκρούς και καταδικάζει όλο το ανθρώπινο γένος, ο Χριστός το καταδικάζει να ζήσει αιώνια. Κανένας και τίποτα να μην χαθεί. Λέει ο Αριστοτέλης, αΐ απορούμενον και αΐ ζητούμενον τι εστί το όν. Φίλοι και φίλες, εδώ αγγίζουμε τα μεγάλα ζητήματα, τα ιερά και σημαντικά θέματα που μας αφορούν όχι ως Έλληνες στενά εθνικιστικά, αλλά μας αφορούν ως ανθρώπους, ως όντα, δηλαδή έλογα, ως έλογα όντα, τα οποία δεν αρκούνται στην κατανάλωση, δεν αρκούνται στην τεχνολογία, δεν αρκούνται σε μια ιδεολογία δεξιά, αριστερή, θρησκευτική, οτιδήποτε. Ο άνθρωπος ως έλογο όν θέλει το όλον. Θέλει δηλαδή να αναστηθούν οι νεκροί. Εάν δεν αναστηθεί το ανθρώπινο γένος, ούτε οι ζωντανοί ζουνε, είναι νεκροί, πιο νεκροί από τους νεκρούς. Αυτό σημαίνει λογικότητα στον άνθρωπο. Αυτό σημαίνει, αν θέλετε, με τη βαθύτερη έννοια, πολιτισμός. Αυτό που ζούμε σήμερα σαφώς δεν είναι πολιτισμός, είναι μια ζωώδης, αγελαία συνύπαρξη των ανθρώπων. Υποτάσσονται οι άνθρωποι να ζουν σε μια φυλακή, σε μια συμβίωση όπως μια αγέλη ζώων. Γιατί κατάφεραν κάποιοι να ελέγξουν το χρήμα, να ελέγξουν την πληροφορία, να ελέγξουν τους πολιτικούς, να ελέγξουν ακόμη και το ιερατείο και προφανώς οτιδήποτε άλλο ασκεί επιρροή στην κοινωνία, τα κόμματα κτλ. Και αυτή η ελίτ
που σήμερα συνομωτεί εναντίον όλης της ανθρωπότητας, έχει έναν αντίπαλο. Ο αντίπαλος του είναι η Ρωμανία, είναι η Ρωμιοσύνη. Η Ρωμανία είναι η υποστήριξη του ανθρώπου, είναι ο άνθρωπος στην ολότητά του. Γι' αυτό και έκαναν αγώνα οι μεγάλοι πατέρες της Εκκλησίας να πούν ότι ο Χριστός είναι τέλειος άνθρωπος και τέλειος Θεός. Όλες οι οικουμενικές σύνοδοι θέλουν να υποστηρίξουν αυτή τη θεμελιώδη αλήθεια της λογικότητας του ανθρώπου. Αυτό που θα το πούνε οι θεολόγοι κατ' εικόνα και καθ' ομοίωση. Ότι ο κάθε άνθρωπος, δηλαδή φίλοι και φίλες, είναι κάτι το πολύτιμο, κάτι το μοναδικό, το ανεπανάληπτο. Από εκεί ξεκινάει ο πολιτισμός. Εάν μπορούμε να βιώσουμε στο βλέμμα του άλλου ανθρώπου κάτι μοναδικό και ανεπανάληπτο, ακόμη και αν είναι εχθρός μας. Και ο Χριστός μας είπε κάτι θεμελιώδες. Θα ξέρουν ότι είστε δικοί μου μαθητές εάν έχετε αγάπη μεταξύ σας και αν έχετε αγάπη και στους εχθρούς σας. Εδώ είναι το λεπτό σημείο. Εδώ ξεκινάει αυτός ο μεγάλος πολιτισμός της Ρωμιοσύνης, της Ρωμανίας, της Ορθοδοξίας, που απλώνεται και θα απλωθεί, φίλοι και φίλες, να είστε σίγουροι. Μπορεί η δικιά μας γενιά να περάσει και να μην το δει να πραγματοποιείται, αλλά οι νέοι άνθρωποι θα το δουν. Δηλαδή έρχεται μια μεγάλη παγκόσμια αλλαγή. Το κακό έρχεται προδρομικά να φοβήσει τους ανθρώπους, να υποτάξει τους ανθρώπους, να τους βάλει στο δικό του σακούλι, θέλει ο Σατανάς. Αλλά ο Θεός έχει σχέδιο. Το είδαμε αυτό. Ό,τι και αν έπαθαν οι πρώτοι χριστιανοί, τους σταύρωναν, τους σκότωναν, τους βασάνιζαν, τελικά νίκησε ο Ναζωραίος και θα νικήσει πάλι σε αυτήν την αναμέτρηση του καλού, της ανθρωπιάς, της λογικότητας, με αυτό το κακό που έρχεται μέσα από την τεχνολογία, μέσα από την επιστήμη, με το όχημα. Δεν είναι η τεχνολογία, η επιστήμη το κακό. Δεν είναι το σώμα κακό. Αυτά όλα είναι δώρα του Θεού. Αλλά το κακό τα χρησιμοποιεί, τα ενοχοποιεί. Όπως ενοχοποιεί και τον ίδιο το Θεό. Ο Σατανάς ενοχοποίησε τον ίδιο το Θεό. Και γι' αυτό έγινε Σατανάς. Γι' αυτό έγινε διάβολος. Γι' αυτό μισεί ό,τι υπάρχει. Και λένε οι μεγάλοι πατέρες της Εκκλησίας ότι και ο μικρότερος, λέει, δαίμονας έχει την δύναμη να καταστρέψει όλο το σύμπαν εάν ο Θεός το επέτρεπε. Άρα αυτή τη στιγμή μιλάμε για την Ρωμανία, μιλάμε για την άλωση της πόλης, αλλά εκεί μέσα περιέχονται πολλά πράγματα, φίλοι και φίλες, που μας αφορούν, που αφορούν όλο το ανθρώπινο γένος, που αφορούν όλη την ιστορία, που αφορούν τον άνθρωπο και τον Θεό τον ίδιο, γιατί ο Θεός εμπλέκεται στην ιστορία. Ο Θεός είναι τελεία αγάπη. Ο Θεός δεν είχε ανάγκη να δημιουργήσει τον κόσμο. Ο Θεός δημιουργεί τον κόσμο, τους ανθρώπους, τους αγγέλους και διακινδυνεύει να τους δώσει ελευθερία, το αυτεξούσιο. Γιατί το κάνει αυτό ο Θεός? Το κάνει από αγάπη, μόνο από αγάπη και ελεύθερα. Δεν είναι αναγκασμένος ο Θεός να δημιουργήσει κόσμους. Δεν υπάρχει δετερμινισμός. Ούτε ο Θεός είναι ο Θεός ο πουριτανός, ο ηθικιστής, ο τιμωρός, ο αστυνόμος, ο δικαστής. Αυτά τα φαντάστηκε η Δύση και θα πούμε γι' αυτό. Ο Θεός είναι η τελεία αγάπη, είναι η τελεία ομορφιά, είναι η τελεία καλοσύνη, είναι το τέλειο, αυτό που οραματίστηκαν, αν θέλετε, οι μεγάλοι αρχαίοι Έλληνες φιλόσοφοι και προσπάθησαν να το περιγράψουν, το αγαθό του Πλάτωνα, το πέλαγος αγαθότητας, λέει ο Πλάτωνας, το καλό, το ωραίο, το δίκαιο. Αυτά τα πήρε η Δύση και τα έκανε ιδέες. Ενώ και στους Έλληνες στην αρχαία Ελλάδα είναι μια πραγματικότητα, είναι μια εμπειρία. Δεν είναι ιδέες όπως τις κατανοούν σήμερα οι φιλόσοφοι ή και οι θεολόγοι και οι Ορθόδοξοι και οι Δυτικοί, διότι εδώ έχουμε μια πλέον ασθένεια πνευματική, αλλά έχουμε και μια υγεία. Αυτή τη στιγμή και στην Αμερική και στην Ευρώπη παντού οι άνθρωποι αναζητούν και γίνονται Ορθόδοξοι. Βρέθηκα πρόσφατα σε ένα συνέδριο
για τον Άγιο Μάξιμο με ορθόδοξους φιλοσόφους από όλο τον κόσμο. Και μεταξύ αυτών ήταν και κάποιοι που κατηχούνται να γίνουν ορθόδοξοι, από την Αμερική, από την Αγγλία, από παντού. Άρα, είμαστε μπροστά σε συγκλονιστικά γεγονότα. Η άλωση λοιπόν της πόλης την προκαλεί η Δύση, την προκαλεί ο παπισμός. Πώς? Δεν πρέπει να ξεχνάμε την ιστορία. Έρχονται κύματα βαρβάρων εναντίον της Ρωμιοσύνης, εναντίον της Κωνσταντινούπολης και εναντίον της ορθόδοξης αυτής αυτοκρατορίας. Στίφοι βαρβάρων. Άντεξε 1000 χρόνια η Ορθόδοξη Ανατολή και κράτησε αυτό τον πολιτισμό των Οικουμενικών Συνόδων, τον πολιτισμό που περιέχει ό,τι καλό δημιούργησε το ανθρώπινο πνεύμα παντού. Και τελικώς στην Δύση μετά τον 5ο, 6ο, 7ο αιώνα επικρατούν τα γερμανικά φύλλα, τα οποία βαπτίζονται και γίνονται χριστιανοί από αιρετικούς επισκόπους, αριανούς του Αρίου. Έτσι εγκλωβίζεται ο γερμανικός κόσμος εξ αρχής στην αίρεση, εξ αρχής σε μία άρρωστη θεολογία. Βεβαίως, ο κάθε λαός κουβαλάει και τις αμαρτίες του. Ο Κάιν θα σκοτώσει τον Άβελ. Έτσι, ο Αδάμ και η Εύα θα ακούσουν τον Σατανά. Δηλαδή το ανθρώπινο γένος έχει την ευθύνη του. Ο κάθε λαός κουβαλάει και τις αρετές του και τις αμαρτίες του. Ο γερμανικός λαός είναι ένας λαός, η γερμανική λαή είναι σπουδαίος λαός, με ικανότητες, με ευφυΐα, με δύναμη, με θέληση, με αγάπη για το καλό, αν θέλουμε να το πούμε, αλλά με αδυναμίες, με πνευματικές αδυναμίες. Σας προτείνω να μελετήσετε τα βιβλία του Σπύρου Κυριαζόπουλου, καθηγητού φιλοσοφίας στο Πανεπιστήμιο Ιωαννίνων, ένας από τους μεγαλύτερους Έλληνες φιλοσόφους, για να δείτε αυτή τη διαφορά του δυτικού πνεύματος με το ορθόδοξο πνεύμα, με το ελληνικό και ορθόδοξο πνεύμα. Αυτό θα πρέπει να το κάνουμε συζήτηση σε πολλές εκπομπές, δεν είναι της ώρας, απλά το αναφέρω. Οι επιστήμονες κατάλαβαν ότι κάτι άσχημο, αρνητικό κουβαλάει ο γερμανισμός. Ο γερμανισμός γέννησε τον Χίτλερ, γέννησε τον ναζισμό, γέννησε τον κομμουνισμό, γέννησε και τον μαρξισμό, γέννησε δηλαδή ιδεολογίες οι οποίες μέχρι σήμερα βασανίζουν τον άνθρωπο. Είτε το πούμε καπιταλισμό, είτε το πούμε κομμουνισμό, είναι το ίδιο πράγμα. Η ίδια ασθένεια, είναι αίρεση. Είναι ο άνθρωπος ο υποταγμένος σε ιδεολογίες, σε ιδεολογήματα, σε ιδέες. Δεν είναι αυτό που ο Πλάτωνας οραματίστηκε, αν θέλετε, και οι μεγάλοι πατέρες της Εκκλησίας εβίωσαν. Δηλαδή τι? Ο έρωτας του καλού, ο έρωτας του αληθούς, του δικαίου. Δεν έχεις άνθρωπο, δεν έχεις πόλη, δεν έχεις πολιτισμό, αν δεν έχεις ανθρώπους που είναι ερωτευμένοι με την ομορφιά, είναι ερωτευμένοι με την αλήθεια, με την καλοσύνη, με την ελευθερία, με ό,τι συνιστά τον άνθρωπο ως έλογο όν. Ό,τι έβαλε δηλαδή ο Θεός μέσα στον άνθρωπο και στην ψυχή του και στο σώμα του. Η αρχαία Ελλάδα έφτιαξε αυτά τα υπέροχα αγάλματα. Έδειξε το κάλος του σώματος. Αυτό μπορούσε να δει αρχικά. Και βεβαίως μιλούσε για το κάλος της ψυχής η αρχαία Ελλάδα. Αλλά η Δύση κάνει μεγάλα λάθη. Τα γερμανικά φύλλα όταν κατακτούν την Δυτική Ευρώπη, την Δυτική Ρωμανία και επιβάλλουν τον φεουδαλισμό, δηλαδή επιβάλλουν την φεουδαρχία, επιβάλλουν δηλαδή μια δικτατορία απέναντι σε ανθρώπους που είχαν την ορθόδοξη πίστη. Οι λαοί της Ευρώπης που ήταν ορθόδοξοι, ήταν μέρος της Ρωμανίας, ήταν ένα, μιλούσαν και τα ελληνικά, μιλούσαν και τα λατινικά. Οι Γερμανοί κατακτούν αυτή την Ευρώπη και δημιουργούν έναν αιρετικό πολιτισμό, είτε παπικό είτε προτεσταντικό, ο οποίος μέχρι σήμερα βασανίζεται και βασανίζει.
Και αυτή η ταλέπορη Ελλάδα, η Ελλαδίτσα μας, ακόμη αντέχει και διδάσκει την Ορθοδοξία παντού. Με όλα τα προβλήματα βεβαίως που έχουμε σήμερα και τα έχουμε πει. Το ιερατείο μας τεράστια ευθύνη έχουν οι επίσκοποι, οι πατριάρχες μας, οι αρχιεπίσκοποι μας απέναντι στην Ορθόδοξη αλήθεια, απέναντι στην Ορθόδοξη θεολογία. Γιατί? Διότι τα γερμανικά φύλλα λειτουργούν με έναν τρόπο της εξουσίας, της κατάκτησης. Λέει ο Άρλον Τόιμπι, ο μεγάλος ιστορικός του πολιτισμού, ότι το σχέδιο της Δύσης είναι, λέει, να αλώσει όλη τη γη, να εξουσιάσει όλη τη γη, να υποτάξει όλους τους πολιτισμούς στο δυτικό πνεύμα, το οποίο γέννησε την τεχνική, την τεχνολογία. Η Δύση που έχει αναπτύξει την τεχνολογία δικαιούται να εξουσιάζει όλη τη γη, να εκμεταλλευτεί και τη γη και τη θάλασσα και τον αέρα με βάση την δυτική τεχνολογία, το δυτικό πνεύμα. Άρα δεν ανήκει η Αφρική στους Αφρικανούς, δεν ανήκει η Ασία στους Ασιάτες, δεν ανήκει η Ινδία, η Αραβία στους Άραβες, η Ινδία στους Ινδούς, η Ρωσία στους Ρώσους, η Ευρώπη στους Ευρωπαίους. Ανήκει πού? Σε αυτούς που ελέγχουν την τεχνολογία. Και σήμερα είναι οι τράπεζες, οι τραπεζίτες. 50, 100, 200 οικογένειες σήμερα οραματίζονται να ελέγξουν όλο τον κόσμο. Βέβαια προηγήθηκαν σταυροφορίες, προηγήθηκε η αποικιοκρατία, προηγήθηκαν φοβερά γεγονότα για τα οποία ευθύνεται ο δυτικός άνθρωπος, βεβαίως, ο δυτικός πολιτισμός, το δυτικό πνεύμα. Και πολλοί λένε ότι ο δυτικός ευρωπαϊκός πολιτισμός είναι ελληνικός. Και αυτό είναι λάθος. Είναι ο γερμανικός πολιτισμός που δημιουργείται με στοιχεία που παίρνουν τα γερμανικά φύλλα και από τους Έλληνες και από τους χριστιανούς, αλλά φτιάχνουν κάτι δικό τους, το οποίο δεν έχει καμία σχέση ούτε με την αρχαία Ελλάδα, ούτε με το λεγόμενο Βυζάντιο. Κακώς λεγόμενο Βυζάντιο. Και γιατί το ονόμασαν Βυζάντιο? Διότι ήθελαν πλέον να ελέγξουν την Ορθοδοξία. Ήθελαν να ελέγξουν τους Ορθόδοξους λαούς. Δεν έπρεπε οι Ορθόδοξοι λαοί να έχουν αίσθηση της ιστορίας τους και να ενωθούν και να αγωνίζονται ενωμένοι. Άρα το κέντρο βάρους του δυτικού κόσμου είναι η άλωση της Ορθοδοξίας. Είναι η δυτικοποίηση όλου του κόσμου. Και ο πόλεμος στο Ιράν σήμερα είναι μια προέκταση αυτού του αρχαίγονου σχεδίου των γερμανικών λαών που κατακτούν την Ευρώπη, κατακτούν την Αμερική, εξαφανίζουν τους αυτόχθονες Αμερικανούς, έτσι, μια αρρώστια πνευματική, μια αίρεση, η οποία κορυφώνεται στον παπισμό, στον αλάθητο δηλαδή άνθρωπο. Ο Πάπας είναι αλάθητος, το ανθρώπινο πνεύμα είναι αλάθητο και μόνο αυτό δείχνει την παθολογία, την πνευματική ασθένεια του δυτικού πνεύματος. Δεν μιλούμε εναντίον των ανθρώπων στη Δύση. Όχι, μιλούμε εναντίον μιας πνευματικής ασθένειας, η οποία θέλει να αλώσει όλη την ανθρωπότητα. Θέλουν οι άνθρωποι, ο πολιτισμός που γέννησαν τα γερμανικά φύλλα, βεβαίως έκαναν μεγάλα θαύματα στην επιστήμη, στην τεχνολογία. Έτσι, αυτό δεν το αμφισβητεί κανείς. Εγώ είμαι φυσικός, οι σπουδές μου ξεκινούν από την φυσική και μετά στη φιλοσοφία, αλλά ξέρω πολύ καλά τα μεγάλα κατορθώματα του γερμανισμού, αν θέλετε, της Δυτικής Ευρώπης, που είναι η γερμανική Ευρώπη στην ουσία. Έτσι, η Γαλλία για μας είναι Γαλλία, αλλά για αυτούς είναι Φραγκία δηλαδή, Φράγκος, δηλαδή Γερμανία. Έτσι. Άρα, ναι, οι άνθρωποι δεν τους βάζουμε απέναντι, δεν τους ενοχοποιούμε, αλλά βάζουμε απέναντι τις ιδέες που έχουν οι άνθρωποι. Και οι ιδέες είναι άρρωστες. Η θεολογία της Δύσης είναι άρρωστη. Η θεολογία της Δύσης κατέστρεψε την Δύση, αν θέλετε. Ο αλάθητος Πάπας, αυτό που περιγράφει ο Ντοστογεύσκι στους αδερφούς Καραμαζό με τον ιεροεξεταστή του, όπου εκεί φαίνεται ακριβώς πόσο βαθιά καταλαβαίνει ο Ντοστογεύσκι το δυτικό πνεύμα. Λέει ο Πάπας δηλαδή στον ίδιο τον Χριστό,
όπου εμφανίζεται ο Χριστός κάπου στην Ισπανία και τον συλλαμβάνει ο ιεροεξεταστής, ο Πάπας δηλαδή, και τον βάζει φυλακή και θέλει να τον περάσει από ιερά εξέταση. Του λέει εσύ απέτυχες. Να το προσέξουμε αυτό. Γιατί ήθελες οι άνθρωποι να σε ακολουθήσουν ελεύθερα. Δεν ήξερες, λέει, την ανθρώπινη φύση. Η ανθρώπινη φύση θέλει να της δώσεις ασφάλεια, να της δώσεις ψωμί, να της δώσεις, λέει, συναισθηματική κατοχύρωση, θεάματα δηλαδή, και τότε σε ακολουθεί. Εσύ, λέει, ήθελες τους ανθρώπους ελεύθερους, να σε αγαπήσουν ελεύθερα. Απέτυχες. Ενώ εμείς, λέει, λύσαμε το πρόβλημα του ανθρώπου, που εσύ δεν το έλυσες. Μιλάει ο Πάπας, ο εκπρόσωπος του Χριστού στη γη, στον ίδιο τον Χριστό. Και αυτό γίνεται σήμερα, παιδιά. Δηλαδή ο Σατανάς λέει στον Χριστό, εσύ απέτυχες. Εγώ ξέρω την ανθρώπινη φύση και με ακολουθεί η ανθρώπινη φύση. Εδώ λοιπόν φτάνουμε στα όρια. Στα όρια πλέον της ιστορίας, στα όρια του πολιτισμού, στα όρια του ανθρώπου. Και η άλωση της πόλης τι είναι? Είναι ο Χριστός σταυρωμένος. Αυτό είναι. Δηλαδή η Ορθόδοξη Ανατολή, η Κωνσταντινούπολη, βεβαίως είχε πολλές αμαρτίες. Και οι Έλληνες που κυβέρνησαν και το Βυζάντιο και μετά έχουμε πολλές αμαρτίες, βεβαίως. Για τις αμαρτίες μας έπεσε η πόλη, το λένε και οι ιστορικοί και το καταλαβαίνουν. Και για τις αμαρτίες μας παθαίνουμε αυτά που παθαίνουμε σήμερα. Αλλά ποιες είναι οι αμαρτίες? Δεν είναι αυτή η θεωρία που μας έρχεται από τη Δύση μέσα από χριστιανικές οργανώσεις, μέσα από κηρύγματα μιας ηθικολογίας, μιας θρησκευτικής, ας το πούμε, διδαχής. Όχι, η αμαρτία είναι πραγματικότητα. Γιατί? Είναι απουσία αγάπης, είναι απουσία ελευθερίας, είναι απουσία ειλικρίνειας, διαφάνειας. Ο αμαρτωλός άνθρωπος κρύβεται, φτιάχνει κόμματα, φτιάχνει ιεραρχίες, φτιάχνει εξουσίες, τράπεζες, μυστικές εταιρείες. Προσπαθεί δηλαδή να ελέγξει τα πράγματα, τους ανθρώπους, τον κόσμο. Άρα μετέχουμε όλοι σε αυτή την αμαρτία. Και οι Έλληνες μετέχουν βεβαίως. Δεν είναι της ώρας, θα κάνουμε και άλλες εκπομπές να δούμε και ιστορικά τι έφτεξε στην Ελλάδα. Θα αναφέρω μόνο ένα πράγμα το οποίο μου έχει κάνει εντύπωση για να κλείσω σιγά σιγά αυτή την εισαγωγή. Στο ύστερο Βυζάντιο, αυτοί που στρέφονται προς την αρχαία Ελλάδα αρχίζουν και στρέφονται και προς τη Δύση. Αναπτύσσεται δηλαδή το λεγόμενο ενωτικό κίνημα. Δηλαδή αυτή η στροφή προς τη Δύση που περιγράφει ο Καραμαλής πολύ μετά σήμερα, δηλαδή το ανήκομενη στην Δύση, είναι κάτι που έχει ξεκινήσει από το ύστερο Βυζάντιο. Έχει ξεκινήσει δηλαδή με μια στροφή των Ελλήνων προς τον παπισμό. Γοητεύτηκαν κάποιοι άνθρωποι ορθόδοξοι κατά το όνομα, αλλά μετά αιρετικοί κι αυτοί, γοητεύτηκαν από τη διάνοια, διότι όλη η Δύση δουλεύει με τη διάνοια, με το μυαλό. Ο παπισμός τι είναι? Είναι η προσπάθεια να ερμηνευθεί το μυστήριο του κόσμου, το μυστήριο του ανθρώπου, το μυστήριο της ζωής με το μυαλό, μόνο με το μυαλό. Αυτό είναι το πρόβλημα της Δύσης και αυτή είναι η αίρεση, όπου ο άνθρωπος, και αυτό είναι ο Σατανάς αν θέλετε, και το science και το Σατανάς έχουν ίδια κοινή ρίζα. Και η γνώση, τι είπε ο Σατανάς πρωτοπλάσους? Σας κορόιδεψε ο Θεός, θα γίνετε θεοί αν δοκιμάσετε τον καρπό της γνώσεως του καλού και του κακού. Η γνώση λοιπόν. Αλλά η γνώση από μόνη της, χωρίς ο νους να ενωθεί με την καρδιά, και αυτό είναι η Ορθόδοξη Ανατολή, είναι η ένωση της διάνοιας, του νοός με την καρδιά. Δηλαδή η υποταγή της ανθρώπινης διάνοιας στην αγάπη, στην καλοσύνη. Αυτό είναι η Ανατολή. Η Δύση τι είναι? Το ανάποδο. Η υποταγή των πάντων στη διάνοια. Και πήραν την αρχαία ελληνική φιλοσοφία, στην οποία βλέπουμε πάρα πολλά πράγματα που η Δύση τα έχασε. Βλέπουμε την εμπειρία του μυστηρίου, το αΐ απορούμενον και αΐ ζητούμενον που λέει ο Αριστοτέλης, τι εστί το όν. Η Δύση το έχει καταλάβει.
Το έχει ξεχάσει αυτό και προσπαθεί να καταλάβει τα πάντα με τη διάνοια. Και αυτό συνεχίζεται μέχρι σήμερα. Αυτή λοιπόν η σύγκρουση της Δύσης με την Ανατολή είναι μια βαθιά σύγκρουση του ανθρώπου μέσα στην ψυχή του. Είναι ένας εμφύλιος πόλεμος του ιδίου του ανθρώπου με τον εαυτόν του, της διάνοιάς του με την καρδιά του. Μια δηλαδή σχιζοίδια, μια πνευματική ασθένεια. Ο άνθρωπος γιατί έχει κατάθλιψη, γιατί αρρωσταίνει ο άνθρωπος, γιατί ο άνθρωπος δημιουργεί καταστροφές γύρω του, γιατί ο άνθρωπος δημιουργεί δικτατορίες, γιατί το ένα, γιατί το άλλο. Γιατί ο άνθρωπος έχει αρρωστήσει πνευματικά. Ο άνθρωπος έχει σχιστεί στα δύο. Η διάνοιά του έχει χωρίσει από την καρδιά του. Η λύση όλων των πραγμάτων το ήξεραν οι μεγάλοι ασκητές. Γιατί τι είναι η Ρωμανία? Είναι η εμπειρία του Θεού, η ασκητική εμπειρία του Θεού. Δεν είναι μια ηθικολογία. Δεν είναι ένα κήρυγμα ορθοδοξίας όπως το ακούμε σήμερα από ιεροκήρυκες, επισκόπους κτλ. Όχι, είναι η εμπειρία του Θεού. Οι επίσκοποι μας διαλεγόντουσαν από ασκητές, από ανθρώπους δηλαδή που είχαν περάσει στην φώτιση και στην θέωση. Σήμερα οι επίσκοποι μας είναι καριερίστες, είναι παιδιά νέα τα οποία γίνονται άγαμοι ιερείς με σκοπό να γίνουν δεσποτάδες κάποια στιγμή, μια καριέρα. Εκεί είναι το πρόβλημα, το βαθύτερο πρόβλημα. Ότι ο άνθρωπος αν χάσει την εμπειρία του Θεού, την ασκητική εμπειρία του Θεού, και γι' αυτό είναι κρίσιμο το Άγιο Όρος να σωθεί. Οι αγιορείτες πρέπει να καταλάβουν ότι δεν πρέπει να υποταχθούν στο δυτικό πνεύμα με τα χρήματα που τους προσφέρει η Δύση σήμερα, που φτιάχνουν τα μοναστήρια τους κτλ. Αυτό είναι ο ίδιος πειρασμός των πρωτοπλάστων. Άρα η Ανατολή έχει εμπειρία του Θεού. Η Δύση έχει εμπειρία της διάνοιας. Και είναι ο αντίποδας αυτό. Και εδώ φτάνουμε στα οριακά σημεία, φίλοι και φίλες, και εξηγούμε γιατί έπεσε η πόλη έτσι. Το κίνημα λοιπόν των ενωτικών, των δυτικόφιλων που αναπτύσσεται στους τελευταίους 2-3 αιώνες στο Βυζάντιο, είναι αυτό το οποίο φέρει τεράστια ευθύνη μέσα του για την πτώση και την άλωση της πόλης, είτε το 1204 με τους Σταυροφόρους, είτε και μετά το 1453 με τους Οθωμανούς Τούρκους. Και μήπως το ίδιο δεν ζούμε σήμερα στην Ελλάδα, φίλοι και φίλες? Την ίδια αρρώστια δεν κουβαλάμε ως Έλληνες σήμερα? Δεν είμαστε χωρισμένοι? Δεν ζούμε αυτόν τον εγωισμό και την αλαζονία ότι με τη διάνοιά μας θα τα λύσουμε όλα? Ο κάθε Έλληνας δεν κάνει ένα δικό του κόμμα και λέει εγώ είμαι σωτήρας, ελάτε όλοι σε μένα? Ενώ η καρδιά τι λέει? Ενότητα. Η καρδιά λέει ταπείνωση. Η καρδιά λέει ότι όποιος θέλει να είναι πρώτος ας γίνει τελευταίος, αυτό που ο Χριστός είπε στους ανθρώπους. Όταν του ζήτησαν οι μαθητές του να τους κάνει βασιλιάδες και να τους έχει εξ δεξιών και εξ αριστερών. Δηλαδή, όποιος θέλει να είναι πρώτος ας γίνει τελευταίος. Για να εξυγιανθεί ο άνθρωπος, να εξυγιανθεί η Ελλάδα, πρέπει να περάσουμε σε αυτή την γνωσιολογία, στην εμπειρία του Θεού ως τελεία αγάπη, στην εμπειρία του Χριστού ως σαρκωμένου Θεού, και τότε θα αρχίσει να λειτουργεί ξανά η Ρωμιοσύνη, η Ρωμανία, να λειτουργεί δηλαδή η Ορθοδοξία, γιατί αυτό διώκεται σήμερα και στην Ελλάδα και στη Ρωσία και στα Βαλκάνια. Έχουμε μία εισβολή του δυτικού πνεύματος, του παπικού πνεύματος, το οποίο θέλει να ελέγξει τον κόσμο, και προφανώς η Ορθοδοξία στέκεται εμπόδιο σε αυτό και πρέπει να αλωθεί η Ορθοδοξία. Πρέπει να αλωθούν οι πατριάρχες, να αλωθούν οι επίσκοποι, να αλωθούν οι θεολόγοι, να αλωθούν οι πάντες που έχουν επιρροή στο λαό. Τα κόμματα έχουν αλωθεί ήδη. Μετά τη δολοφονία του Καποδίστρια, οι Βαβαροί πετυχαίνουν να ελέγξουν πλέον όλους τους Έλληνες με το να εισάγουν μια πολιτιολογία διχασμού και μίσους, που είναι η κομματολατρεία, είναι η λατρεία του αρχηγού, όπως έχουν οι Γερμανοί. Το είδαμε αυτό και στη Χρυσή Αυγή και στην αριστερά και στο Κουκουέ, τώρα βγαίνει ο Τσίπρας, βγαίνουν διάφοροι. Δηλαδή η λατρεία του αρχηγού.
Αυτό είναι το πρόβλημα. Όχι η λατρεία του Χριστού, η λατρεία ενός ανθρώπου, ενός Πάπα, αλάθητου. Και ο άνθρωπος έτσι παραδίδεται αμαχητή στα χέρια του σατανά. Γιατί ο σατανάς ελέγχει τον αρχηγό. Τον ελέγχει μέσα από τον εγωισμό, μέσα από την φιλιδονία, τη φιλοχρηματία, τα πάθη του και θα τον ελέγξουν τον έναν. Και αν δεν τον ελέγξουν θα τον σκοτώσουν, όπως σκότωσαν τον Καποδίστρια. Είναι προφανές. 2 αιώνες η Ελλάδα καταστρέφεται. Δεν καταστράφηκε ο ελληνισμός, φίλοι και φίλες, με την κατάκτηση της Κωνσταντινούπολης. Ο ελληνισμός τελειώνει με την μικρασιατική καταστροφή που την επιβάλλουν τα ελληνικά κόμματα και την φέρουν. Ο ανταγωνισμός βασιλικών, προοδευτικών, βενιζελικών κλπ. Και μέχρι σήμερα τα μνημόνια που ζήσαμε πριν 15 χρόνια τι είναι? Είναι η συνέχεια της μικρασιατικής καταστροφής. Τα κόμματα δουλεύουν εναντίον του ελληνισμού. Γιατί? Είναι άρρωστα, αιρετικά. Και χριστιανικά να λέγονται, είναι ξανά αιρετικά. Γιατί στηρίζονται στον αλάθητο άνθρωπο, σε έναν αρχηγό. Δεν στηρίζονται στον Χριστό που είπε όποιος θέλει να γίνει πρώτος, ας γίνει τελευταίος. Δεν στηρίζονται σε αυτή την υγιή έννοια της δημοκρατίας, της συνοδικότητας, της ενότητας, της κοινότητας, της ενορίας. Αυτό που το δίκτυο προσπάθησε να διδάξει όλα αυτά τα χρόνια, βεβαίως έχουμε αποτύχει. Περιμέναμε να υπάρξει πολύ μεγαλύτερη ανταπόκριση σε αυτήν την διδασκαλία που έρχεται μέσα από την ιστορία μας. Αλλά όμως ο Θεός έχει το λόγο του για όλα, φίλοι και φίλες. Άρα η πτώση της Κωνσταντινούπολης δεν έγινε το 1453, δηλαδή της πόλης, του ελληνισμού. Η πόλη αυτή πέφτει με τον διχασμό των Ελλήνων, με τον εθνικό διχασμό. Έχουμε τον εμφύλιο. Σκοτώθηκε ό,τι πιο ευγενές είχε ο λαός. Οι άνθρωποι δεξιοί και αριστεροί. Ο ένας σκότωνε τον άλλον. Ρωτήσαν έναν παππού που ήταν αντάρτης. Του λένε, γιατί εσύ παππού πολεμούσες στο Αντάρτικο? Και λέει, παιδάκι μου, για να έρθει η δικαιοσύνη του Θεού στον κόσμο. Γι' αυτό πολεμούσα. Και οι αριστεροί θέλουν τη δικαιοσύνη. Και οι δεξιοί έχουν και αυτοί τα καλά τους. Έχουν πίστη στο Θεό. Η αριστερά υποτάχθηκε στην αθεία, στον μαρξισμό. Ποιος επέβαλε στη Ρωσία τον σοβιετισμό που τώρα γίνεται παγκόσμιο, ας το πούμε μέτρο, παγκόσμιο σύστημα? Αυτό είναι η παγκοσμιοποίηση. Είναι η σοβιετοποίηση όλου του κόσμου. Ποιος ευθύνεται? Οι τραπεζίτες, η δεξιά. Οι τραπεζίτες χρηματοδότησαν τον Λένιν να πάει και να διαλύσει την πρώτη επανάσταση των Λευκορώσων του Κερένσκι, ο οποίος είχε επιβάλει στον Τσάρο να δώσει σύνταγμα, όπως ο Μακρυγιάννης επέβαλε στον Όθωνα εδώ να δώσει σύνταγμα, έτσι και ο Κερένσκι στη Ρωσία, έτσι. Βλέπετε πόσο μπροστά ήταν η επανάσταση του 1821. Πόσο μπροστά ήταν οι ήρωες του 21, που δεν τους έχουμε παράδειγμα σήμερα. Που δεν παραδειγματιζόμαστε από τους 10-20 αυτούς ανθρώπους που τα έβαλαν με μια αυτοκρατορία και τη νίκησαν. Και ήρθαν μετά τα κόμματα που επέβαλαν οι Βαβαροί και οι Κοτσαμπάσιδες και κατέστρεψαν αυτό το ιστορικό κατόρθωμα του 1821, που ήταν η απάντηση στο 1453, η ελληνική ψυχή που τα βάζει με το κακό και νικάει. Όπως μετά το 1940, το έπος του 40, τα βάζει με τον ναζισμό η ελληνική ψυχή. Άρα, φίλοι και φίλες, πρέπει να διαβάσουμε την ιστορία πίσω από τα τυπικά γράμματα που ξέρουμε, πίσω από τα συμφέροντα. Οι Έλληνες σήμερα γίνονται δεξιοί, αριστεροί, επειδή έχουν κάποιο συμφέρον, ενώ βλέπουν ότι η κοινωνία μας βρωμάει από τα σκάνδαλα. Υπάρχουν ακόμη Έλληνες που τρέχουν πίσω από τα κόμματα, πίσω από τους ανθρώπους δηλαδή που κατέστρεψαν ό,τι καλό είχε απομείνει στην Ελλάδα των τελευταίων 50 ετών μετά τον πόλεμο και συνεχίζουν να το καταστρέφουν. Άρα η καταστροφή του 1453 ολοκληρώνεται στους 2 αιώνες που ζήσαμε σήμερα, μέχρι τώρα στην Ελλάδα.
και το ζούμε μέχρι σήμερα αυτό. Έτσι, το ότι επιβάλλουν υποχρεωτικά εμβόλια στους ανθρώπους και τους δολοφονούν. Αυτό είναι η συνέχεια του 1453. Είναι η άλωση της πόλης από την Δύση, από τους υπαλλήλους και τους πράκτορες της Δύσης, διότι μετά την δολοφονία του Καποδίστρια η Ελλάδα υποτάσσεται στη Δύση, στους Φράγκους. Έτσι. Και τι πρέπει να κάνουμε σήμερα? Ξανά το 1821, ξανά το 1453, πάλι με χρόνια με καιρούς, πάλι δικά μας θα είναι. Η ελληνική ψυχή δεν πεθαίνει, δεν λυγίζει, δεν νικέται. Φίλοι και φίλες, πρέπει να έχουμε ελληνική και ορθόδοξη ψυχή. Αυτό θα σώσει την ιστορία. Αυτό θα σώσει όλη την ανθρωπότητα. Αυτή η εμπειρία της Αναστάσεως που οι επίσκοποι μας έβαλαν να εορτάσουμε το Πάσχα το Μεγάλο Σάββατο. Γιατί έτσι τους είπανε αυτοί που τους χρηματοδοτούν να το κάνουν. Τους είπανε να επιβάλλουν εμβόλια στο λαό και το επέβαλαν. Και μαθαίνουμε εκ των υστέρων τι χρήματα μοιράστηκαν σε επισκοπές και επισκόπους ο Μητσοτάκης για να τους έχει μαζί του να επιβάλλει τα εμβόλια, που ήταν ένα μέτρο παγκόσμιας δικτατορίας. Άρα, φίλοι και φίλες, εδώ αγγίζουμε το κέντρο του προβλήματος, αλλά και το κέντρο της λύσης του προβλήματος.